Γεια σας, ονομάζομαι Θεοδοσίου Ελένη και σήμερα θα σας παρουσιάσω το εκπαιδευτικό λογισμικό WordWall. Πάμε να δούμε τη διαδικασία εγγραφής. Πατάμε WordWall, εμένα μου το βγάζει σαν επιλογή. Θα σας βάλω δύο βιντεάκια. Η πρώτα είναι η διαδικασία εγγραφής που είδαμε πριν. Word Create Better Lessons. Θα επιλέξω, επειδή είναι στα αγγλικά, την ελληνική γλώσσα. Ωραία. Και θα κάνω εγγραφή. Sign in with Google. Εμένα με έβαλε ήδη μέσα, γιατί έχω ήδη κάνει μία δραστηριότητα. Θα πάτε εσείς στην αρχική σελίδα, εμφανίζεται αυτή η σελίδα σε όλους. Έχει κάποιες πληροφορίες για το WordWall, γενικές πληροφορίες, έχει τις δυνατότητές του, οι δραστηριότητες που έχετε φτιάξει. Ε, Αυτά. Στο επόμενο βιντεάκι θα σας παρουσιάσω ένα παιχνίδι για να δείτε πόσο εύκολη είναι η χρήση του εκπαιδευτικού λογισμικού WordWall.